Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Roblox, θα κάνουμε από ένα νουμπίνι πιτσανίνι σε ένα dragon. Είχα παλιότερα ότι θα κάνω gift, αλλά με έκλεψαν. Θυμάστε μια τετέιρα, πάει. Δεν πειράζει, δεν έχουμε server τίποτα. Οπότε ας ελπίσουμε να φτάσουμε σε αυτό το dragon και όλα τέλεια. Ας ελπίσουμε. Αν θα προσπαθούμε και να κλέψουμε, θα πάμε και σε duels και άλλα τόσα. Άμα κατά λάθος σας κλέψω, που δεν νομίζω, αλλά μπορεί, σας ζητώ συγγνώμη. Και όσοι δεν έχετε server, θέλω να σας μάθω κάτι καλά. Μου είπε ένας φίλος μου να μην το πω σε κανέναν, αλλά επειδή θέλει να μην το πω σε κανέναν και το υποσχέθηκα μόνο αν μου δώσει κάποιος κάτι, θέλω να μου δώσετε κάτι μικρό, όχι μεγάλο. Κάνω brain rot, ας πούμε, άχρηστο, όχι και τόσο καλό. Για να σας δώσω, για να σας πω αυτό. Είναι αυτός που έχει το σερβερ, αυτός. Περιμένουμε. Σας μου το πάρουν αυτό. Please, μακάρι να με κάνει φίλο. Κάνε με ρε. Τι έχει άραγε αυτός? Έχει πάρα πολύ καλά. Πρέπει να τον κλέψουμε. Πρέπει. Να το γράψω. Έλα ρε φίλε, γιατί με κάνουνε μπλοκ χωρίς λόγο? Θα τους το έδινα το καημένο, δεν το θέλω το λόστραλερίτες. Δεν πειράζει. Ας προσπαθήσουμε άλλον. Ωραία φίλε, είχε πολύ καλά. Ωραία, είναι 3 και 3. Μάλλον θα είναι μεγάλο αυτό το βιντεάκι. Αν προσπαθήσω δηλαδή. Ας πω εδώ. Λοιπόν, όταν είναι να κάνω ένα μυστικό που μου είπε ένας φίλος μου, θα το σταματήσω λίγο το βιντεάκι. Η βιντεάρα, που ελπίζω να είναι βιντεάρα, και σε συγκετεύω, σας το ξαναλέω. 19 εγγραφές, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θέλω να κάνω ένα live, το πρώτο μου. Άμα τα καταφέρουμε, θα σας κάνω gifts. Επίσης, ξέχασα να σας πω, μέχρι να πάρει το dragon δεν κλείνει το βίντεο. Γιατί με έκανε όλη την ώρα block. Τα καημένα τα παιδάκια. Λοιπόν, 3 servers μόνο. Join my private server. Εγώ ελπίζω απλά να μπει κάποιος με πάρα πολύ καλά και απλά να μην με κάνει block, ή ελπίζω να μην είναι ο δικός σου private και να κλέψουμε έστω ένα tank και tank. Μακάρι να κλέψουμε tank και tank. Από τι έκανα.